And the man charged with leading Greece's negotiations, rather than a firebrand radical, is a self-styled accidental economist. The simple answer is no. Media-savvy 53-year-old Yanis Varoufakis gained thousands of fans and followers with his TV appearances, blogs and poetic tweets about economics and austerity. Όταν ήρθε η κρίση, όταν είδατε τα spreads να ανεβαίνουν, που δεν σας κακίζω εγώ γι' αυτό, κάνατε το ένα πράγμα που δεν δικαιούται να κάνει υπουργός οικονομικών. Επιλέξατε τα αντιφατικά μηνύματα. Από τη μία μεριά συνεχίζετε να λέτε ότι θα εφαρμοστεί το προεκλογικό πρόγραμμα του ΠΑΣΟΚ, το οποίο ξέρετε ότι είναι ανεφάρμοστο, και παράλληλα προσπαθούσατε να εξευμενήσετε τις αγορές. Προφανώς οι αγορές δεν εξευμενίζονταν. Σε εκείνη τη χρονική στιγμή, κύριε Παπακοσταντίνου, αυτό που είχε ανάγκη η Ελλάδα είναι μια ηγεσία που δεν είχε. Μια ηγεσία η οποία θα κοιτάξει τους εταίρους μας στα μάτια και θα τους πει: ξέρετε κάτι. Εμείς είμαστε 4-5 μήνες κυβέρνηση. Υπάρχει μια συνέχεια στο ελληνικό κράτος, άρα φέρουμε την ευθύνη των τελευταίων 150 ετών, αλλά παράλληλα φέρουμε και μια ευθύνη απέναντι στους λαούς της Ευρώπης, από τους οποίους ζητούμε την αρρωγή τους. Και πρέπει να τους πούμε την αλήθεια. Και η αλήθεια είναι αυτή. Και δεν θα δεχτούμε ένα τεράστιο, μεγαλύτερο δάνειο στην ιστορία, μάλιστα με αυτά τα επιτόκια που μας προτείνεται, όταν είναι σίγουρο ότι η πορεία αποπληρωμής που εσείς προδιαγράφετε είναι εσφαλμένη. Και εκεί χρειάζεται γερά νεύρα και χρειάζεται μια πολιτική ηγεσία που θα χτυπήσει τη γροθιά της στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων με την Ευρώπη, και δυστυχώς δεν ήσασταν εσείς αυτή η ηγεσία. Αυτό που είχα θεωρήσει ότι ήταν απαραίτητο ήταν από τη στιγμή που η Τρόικα δεν συμμορφώθηκε με την Μνημονιακή Συμφωνία νούμερο 2, από την άποψη ότι δεν μας έδινε τις δόσεις. Έπρεπε η ελληνική κυβέρνηση να ανακοινώσει τον Ιούνιο ότι η δόση του Αυγούστου προς την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν θα δοθεί. Μάλιστα. Ως διαπραγματευτικό χαρτί, και ζητώντας δύο πράγματα. Πρώτον, μην μας δώσετε τη δόση αν δεν θέλετε, αλλά να έχουμε μία διασύνδεση του ρυθμού αποπληρωμών των δανείων μας στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και στην Τρόικα, και από την άλλη μεριά τις πορείες του ΑΕΠ, του Εθνικού Εισοδήματος. Και το δεύτερο, τα 12 δισεκατομμύρια που έχει λαμβάνει η ελληνική κυβέρνηση από το ΕΣΠΑ της περίοδου 2007-2013, μην το δώσετε στην ελληνική κυβέρνηση, στο ελληνικό κράτος, γιατί εμείς δεν του έχουμε εμπιστοσύνη, όπως η μεγάλη πλειοψηφία τόσο των Ελλήνων όσο και των Ευρωπαίων πολιτών. Δώστε το, τα 12, όχι το 1,4 που δώσαν, αλλά τα 12 δισεκατομμύρια στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, με την εντολή να προβεί σε επενδύσεις στον ιδιωτικό τομέα της Ελλάδας στους επόμενους 5 μήνες. Μία τέτοια στάση της ελληνικής κυβέρνησης τον Ιούνιο θα είχε ανατρέψει διαδικασίες οι οποίες είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή και που μας καταδικάζουν σε πολύ χειρότερες στιγμές το 2013 και το 2014 από αυτές που είχαμε ανάγκη να έχουμε. Της αλήθειας. Να δηλώνουμε, εγώ αυτό που έλεγα από τον Ιανουάριο του 2010, και εξακολουθώ να το λέω και σε σχέση με το Eurogroup που μας πέρασε, είναι ότι επιτέλους η Ελλάδα πρέπει να προσπαθήσει να αποκαταστήσει την αξιοπιστία της, λέγοντας πράγματα τα οποία δεν θα ανατραπούν από τη ζωή τις επόμενες εβδομάδες και μήνες. Αν θυμάστε, στο Eurogroup υπήρξε μία σύγκρουση. Και υπήρξε και, αν θέλετε, και μια αποτυχία. Γι' αυτό ξανασυναντήθηκε το Eurogroup δεύτερη φορά. Είναι από τις λίγες φορές που το Eurogroup έρχεται σε ουσιαστικά αδυναμία λήψης απόφασης. Γύρω στον Ιανουάριο του 2010 η ελληνική κυβέρνηση ανακάλυψε ότι το κράτος είχε πτωχεύσει. Από εκείνη τη στιγμή και έπειτα ήταν απαράδεκτο ότι καταφύγαμε στην ανηλικρινή δέσμευση ότι θα τηρήσουμε όρους που ήταν αδύνατο να τηρηθούν, και αυτό κατέστησε τις ελληνικές κυβερνήσεις των τελευταίων 3 ετών το ίδιο ένοχες με τους Ευρωπαίους εταίρους μας που μας επέβαλαν όρους που ήταν αδύνατο να τηρηθούν. Όποιος είναι έξω από το χώρο, πολλά τραγούδια λέει. Θα μπορούσατε να κάθεστε σε μια ηλεκτρική καρέκλα πολιτικής ευθύνης. Θέλω να αναφερθώ σε αυτό, ότι όποιος είναι εκτός χορού μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Αυτό είναι αλήθεια. Και πραγματικά δεν ζηλεύω
ούτε το φίλο μου τον Γιάννη Στουρνάρα, ούτε κανέναν που βρίσκεται σε αυτές τις ηλεκτρικές καρέκλες. Το επιχείρημα ότι όποιος είναι εκτός χορού λέει ότι θέλει γι' αυτό ο Βαρουφάκης ή ο Μπογδάνος που δεν είναι στο Υπουργείο Οικονομικών, πώς μπορούν να κρίνουν τον Υπουργό Οικονομικών, είναι βαθιά αντιδημοκρατικό και πολύ επικίνδυνο σε μια περίοδο όπου έχουμε 4 ελλείμματα. Έχουμε του χρέους, έχουμε των επενδύσεων, έχουμε το τραπεζικό και έχουμε και το δημοκρατικό έλλειμμα. You know the players, though. Is there anybody out there who you think could restore Greek dignity? I think that there are very few politicians in Greece, active politicians, who have the guts, to put it bluntly, to do the only one thing that can restore dignity. And the only one thing that can restore dignity, as I said before, is to look into the eyes of Mrs. Merkel, look into the eyes of German hard-working taxpayers and say, no more loans to our government, because those loans are not being used in order to re-energize our Greek economy. They're being used in order to pay bankers. Right. Bankers are insolvent, and your money is being thrown into the black holes of a banking system that is insolvent. The result being that those zombie banks of the whole of the Eurozone are sapping your energy. We are comatose. Don't follow us down that road. A politician that says that, on behalf of the Greek people, to our Northern European brothers and sisters, would restore Greek dignity. I can't see such a politician emerging as a leader in our country, I'm afraid. Can I make a perfectly ridiculous suggestion here? You just said it. How about you? I think that academics are best suited to offering commentary and keeping a dialogue going with every single political school of thought. Όταν επιστρέψετε θα ασχοληθείτε με την πολιτική? Όχι ποτέ. Ποτέ. Τελώς. Το έχω πει, μα ποτέ δεν ασχολήθηκα με την πολιτική. Ασχολούμαι με την πολιτική ως πολίτης και ως συμμετέχον στο δημόσιο διάλογο.